Από πού είστε? Από την ενορία του Αγίου Παντελεήμονος. Α, και τι θα θέλατε, λέτε εδώ να υπογράψουμε? Δεν ναι, θέλω να υπογράψετε, αν συμφωνείτε, αυτό το χαρτί του Χριστόδουλου που λέει ότι θέλετε στην ταυτότητα να αναγράφετε η ένδειξη χριστιανός Ορθόδοξος. Εγώ δεν συμφωνώ και δεν θα το υπογράψω, γιατί πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος μπορεί να είναι ό,τι θέλει χωρίς να είναι υποχρεωμένος να το επισημάνει σε οποιαδήποτε ταυτότητα. Όχι, εμένα δεν με πειράζει, θα το υπέγραφε ευχαρίστως, δεν είναι και το πρόβλημά μου. Αλλά θα ήθελα να πείτε στους αρμόδιους, μια και είστε εξουσιοδοτημένοι όπως φαίνεται, ότι εμένα δεν με ενοχλεί να αναγράφετε το θρήσκευμα. Εμένα αυτό που με ενοχλεί είναι να αναγράφετε στις ταυτότητες το ύψος. Τι λες μου, τι σχέση έχει το ύψος? Ναι, Θοδωρή, γιατί εγώ έχω περάσει πολλά. Να σας πω, συγγνώμη κιόλας που σας έχω όρθια εδώ πέρα. Την προηγούμενη φορά είχα βγάλει ταυτότητα παλιά και με είχαν βγάλει 1,65. Εν συνεχεία χάνω την ταυτότητα, ξανά βγάζω ταυτότητα και μετριέμαι. Πού πας? Με βγάζουν 1,60. Τώρα που έχω χάσει ταυτότητα και θα τη βγάλω, πού θα με πάρει? Στο 1,50. Δηλαδή, συγγνώμη, δικαιούται το κράτος, έλα εδώ κι εσύ, δικαιούται το κράτος να με κοντένει συνέχεια? Από πού και ως που το κράτος δηλαδή εμένα μπορεί να με βγάλει νάνο? Να τα πείτε αυτά.